Και γεια σας παιδιά, Μάικοφ εδώ. Σήμερα θα δείτε τη βάση μου στο στυλ Brain Rot. Αν και είμαι Delphan. Μ' αρέσει και πολύ και αυτό το παιχνίδι που το έχει κάνει Σάμια. Εδώ έχω αυτά τα χάλια Brain Rot. Μετά εδώ πάμε στα πιο καλά μου. Τρακτόρο δεινοσαύρο. Αυτό εδώ τέλος πάντων πως είναι. Λακκουκαράτσα. Το Los Vaquetas Saturnitas Yin Yang με Trade. Αυτό εδώ τώρα όπως λέγεται. Γκρέμπος με τούση Gold με Fire Mutation και ένα άλλο που δεν καταλαβαίνω τι είναι. 6-7 και αυτό εδώ Burrito Bambito. Και πάνω είναι τα καλά. Μητέρια μπισικλετέρια και τελεμότρε. Και αυτή ήταν η βάση μου στο στυλ Brain Rot. Κοιτάω τώρα τα tools μου. Αυτή είναι το Glitch Slap. Αν θέλουν και να νοντιντιντούν για Rebirth. Εν τω μεταξύ ένα σκοκοφάντο ελεφάντο πριν ήρθε. Τέλος πάντων. Medusa Head. Ένα από τα αγαπημένα μου. Clone Changer για να μπαίνουμε σε βάσεις. Ορίστε ο κλόνος μου. Είναι ίδιος με μένα. Ναι. Αυτό εδώ είναι να το στραβάω. Flying Carpet. Πόνες η τσέπη μου όταν το πήρα. Disco για φρίκο, καμέλο. Disco ball για όταν με κλέβουν να τους ρίχνω κάτω και να αφήνω το Brain Rot. Έχω επίσης αυτό εδώ το Paintball Gun. Αυτό εδώ το Sword. Το Beer Launcher που είναι πολύ καλό αλλά δεν έχω χώρο να το βάλω. Το Taser. Και αυτό μου αρέσει. Αυτό εδώ το μηχανή που βάζεις κάτω και βαράει τους άλλους. Το Invisibility Cloak που είναι από τα αγαπημένα μου αλλά τώρα δεν έχω χώρο να το βάζω εκεί πέρα. Το Gravity Coin. Λαγκέρο τέρμα. Ναι, τα έδειξα νομίζω και το ρόπαλό μου. Το swap τέτοιο. Αλλά γιατί λαγκάρω τόσο πολύ. Ναι, ας βάλω πίσω τα tools στη θέση τους. Σκάτσε και καλύτερα. Ναι και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν δεν λαγκάρω τόσο πολύ, ναι παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας, τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.